Θέλετε να παίρνει τη θέση του. Και όλα έτοιμα. Αυτή τη στιγμή έχει δοθεί η κίνηση της δεύτερης υποδρομίας προάθλημα Κουρίου 2022. Έχει καλή κίνηση ο Γιουνόμι από την εσωτερική, όπως παίρνει την πρωτοπορία από τον Γιορκαλί, ο οποίος είναι περίπου στο ίδιο ύψος μαζί του. Στην αρχή είναι ο Τανχαμόν, ενώ σιγά σιγά μένει λίγο πίσω ο Μιλιώτης Κίνγκ, ως συνήθως φυσικά. Γιουνόμι στην πρωτοπορία Γιορκαλί, ακολουθεί στο ένα μήκος. Στα δύο μήκη είναι ο Τανχαμόν, στη συνέχεια είναι η Χρυσαφένια, Μιλιώτης Κίνγκ. Και τελευταίο ο μικρό Λοίζο στην πρωτοπορία είναι ο Γιουνόμι, προηγείται. Είναι τρία, δίνει ένα πολύ καλό ρυθμό από τον Γιορκαλί. Ο Γιορκαλί έχει δίπλα τώρα τον Τανχαμόν. Ενώ ο Μιλιώτης Κίνγκ είναι υποπίεση στην τέταρτη θέση. Στην πρωτοπορία είναι ο Γιουνόμι. Είναι τρία μήκη μπροστά από τον Γιορκαλί. Ο Τανχαμόν είναι κοντά. Στο δεύτερο άλογο είναι όπω είναι η χύπηση. Ο Μιλιώτης Κίνγκ προσπαθεί να κερδίσει έδαφο από την εσωτερική. Το Γιουνόμι πάντα στην πρωτοπορία. Γιορκαλί. Και τον Αχαμόν θέλει να κερδίσει τη θέση του, ενώ αρχίζει να πλησιάζει με δυνάμεις. Και ο Μιλιώτης Κίνγκ τώρα, ο οποίος βρίσκει την εσωτερική, με Γιουνόμι να δέχεται την επίθεση του Αχαμόν τώρα, ο οποίος ετοιμάζεται να περάσει, αλλά είναι προσπαθεί να βρει τον Κάγκελον. Και ο Μιλιώτης Κίνγκ φαίνεται τριπλή αναμέτρηση, καθώς ο Γιορκαλί έμεινε πίσω του Αχαμόν στην πρωτοπορία. Τώρα προηγείται ο Μιλιώτης Κίνγκ, έχει δυνάμεις, προσπαθεί να καλύψει τα τελευταία μέτρα του Αχαμόν στην πρωτοπορία. Όμως ο Μιλιώτης Κίνγκ είναι δυνατός. Μιλιώτης Κίνγκ θα περάσει να κερδίσει άνετα τελικά. Του Τανχαμόν, Γιορκαλί και You Know Me.